απαλλασσόμαστε από τον εθελοντισμό, από τις ομάδες της Αμνηστή, τους ανθρώπους που είναι και βοηθάνε Αμνηστή, που πραγματικά αγαπάνε τον τόπο τους. Είναι από τις ομάδες οι οποίες εθελοντικά δουλεύουν για τον τόπο τους. Πολύ ωραία. Οι υποψήφοι για τον του τόπου, η κοινωνία θα ήταν διαφορετικά. Η τοπική αυτοδιοίκηση θα ήταν διαφορετική, η χώρα μας θα ήταν σε διαφορετικό σημείο. Δυστυχώς ναυαγήσαμε και ένας από τους παράγοντες που ναυάγησε η Ελλάδα ήταν και η τοπική αυτοδιοίκηση και οι τοπικοί άρχοντες. Οι άνθρωποι που εκφράσαν και διοικήσαν την τοπική αυτοδιοίκηση, τους Δήμους τα τελευταία χρόνια. Δυστυχώς και στον οροπό αυτό συμβαίνει. Αναγκαστήκαμε, υποχρεωθήκαμε να μετέχουμε στις εκλογές αμφισβητώντας αυτό το κατεστημένο. Αυτό το σλόγγαν, όλοι για το καλό του τόπου. Όχι. Πού ακριβώς έχετε τις ενστάσεις σας? Το καλό του τόπου εκφράζεται και μέσα από τον εθελοντισμό. Εγώ θα ζήταγα από όλους τους δημάρχους υποψηφίους ή υποψηφίους συμβούλους, αυτοί οι οποίοι περηφανεύονται ότι κατεβαίνουν για το καλό του τόπου, να μας δείξουν την εθελοντική τους δράση. Που εθελοντικά αμνηστή και χωρίς θέσεις δράσαν για το καλό του τόπου. Δυστυχώς βλέπουμε ανθρώπους να καταλαμβάνουν δημοτικές θέσεις, να καταλαμβάνουν σύμβουλοι, να καταλαμβάνουν και να εξυπηρετήσουν δικά τους προσωπικά συμφέροντα. Τι επαγγέλλεστε, κύριε? Είμαι ηλεκτρολόγος δυναμικός. Μάλιστα. Και είσαστε με την τοπική αυτοδιοίκηση, δεν έχετε εμπλέξει ξανά? Καμία σχέση. Απλώς είμαι πρόεδρος, αμνηστή πρόεδρος ενός αναγκαστικού συνεταιρισμού που είναι νομικό πρόσωπο. Ενός αναγκαστικού συνεταιρισμού. Αναγκαστικού συνεταιρισμού. Είναι νόμος, είναι συνεταιρισμοί του 1928, νομικό πρόσωπο κοινοφελές, μη κερδοσκοπικό. Η θέση του Προέδρου είναι τιμητική, αμνηστή. Πώς λέγεται αυτός? Αναγκαστικό συνεταιρισμό Αυλώνα, τον οποίο παρέλαβα το 2007 σε πολύ χάλια κατάσταση και το 2014 να έχει να επιδείξει ένα τεράστιο κοινωνικό έργο. Έχουμε να επιδείξουμε εθελοντικό έργο, έχουμε να επιδείξουμε το βασικό, ένα μόνιασμα της τοπικής κοινωνίας. Έχουμε επενδύσει στους συνδεσμότες μας, έχουμε γίνει όλοι εθελοντές και έχουμε να επιδείξουμε απλά πράγματα. Το βασικότερο. 2007-2014, καμία φωτιά στον Αυλώνα μεγαλύτερη των 2 σταμάτων. Έχουμε διαφυλάξει όλη την νότιο-ανατολική Πάρνηθα. Έχουμε κρατήσει τη Μαλακάσα Αυλώνα, την περιοχή άκαυτη. Τα προηγούμενα χρόνια κάθε καλοκαίρι γινόταν χιλιάδες ρέματα. Εθελοντική δράση του συνεταιρισμού με όλους τους πολίτες από δίπλα. Σε έναν καθαρό συνεταιρισμό. Έχουμε εθελοντική δράση τα τελευταία 2 χρόνια στην ασφάλεια των πολιτών. 2 χρόνια χωρίς καμία κλοπή τις νυχτερινές ώρες. Βασικό. Στον Αυλώνα Αττικής. Στον Αυλώνα Αττικής το δηλώνω, όσο και δύσκολο και να σας ακούγεται, καμία κλοπή τα 2 τελευταία χρόνια. Η εθελοντική δράση των πολιτών, κάτω από δημοκρατικές διαδικασίες, κάτω από τη συνεργασία των πολιτών έφερε αυτό το σοβαρό αποτέλεσμα. Κύριε Δημητρίου, έχετε ολοκληρώσει με το πρόγραμμά σας και το ψηφοδέλτιό σας? Με το ψηφοδέλτιό μας δεν ολοκληρώνουμε, 132 άτομα, είμαστε σε πολύ καλό ρυθμό, προχωράμε, δεν είμαστε επαγγελματίες, ασχοληθήκαμε τους 2 τελευταίους 3 μήνες, εργαζόμαστε πάνω στο ψηφοδέλτιο συστηματικά, τις επόμενες μέρες θα ολοκληρώσω. Μάλιστα, ωραία. Εδώ θέλω να, αν μου επιτρέπετε, κυρία Βαδινάκη, να επιβεβαιώσω και εγώ αυτό το οποίο λέει ο κύριος Δημητρίου. Βρέθηκα ένα βράδυ όντως στον Αυλώνα και με σταμάτησαν κάποιοι άνθρωποι με ένα αυτοκίνητο και πολιτικής προστασίας ήταν συγκεκριμένα και με ρώτησαν που πάω και αν έχω χάσει τον δρόμο μου. Ήταν αργά. Πραγματικά μέσα σε περιοχές έτσι αραιοκατοικημένες και σκοτεινές, να το πω έτσι. Άρα ισχύει δηλαδή αυτά που μας είπατε? Είναι πραγματικότητα, εύχομαι και εγώ έτσι να το επιβεβαιώσω αφενός και αφετέρου να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους εθελοντές, λόγω του ότι και εγώ προέρχομαι από τον εθελοντισμό μέσα από το Δήμο, έχοντας ιδρύσει την εθελοντική ομάδα πολιτικής προστασίας του Δήμου Καλλιδίων τότε και του Δήμου Σαρονικού από το 2009, την οποία και την έχω σήμερα και εγώ ως εθελοντής, όπως επίσης βέβαια να πω ότι και αυτή τη στιγμή είμαι υπεύθυνος οικονομικών του Δήμου Σαρονικού, επίσης εθελοντικά. Δεν είμαι ούτε αντιδήμαρχος, ούτε λαμβάνω αντιμισθία. Για πείτε μας, κύριε Δημητρίου, τι θέλετε να προσθέσετε? Εμείς σαν οροπός, σαν υπόλοιπο της Αττικής, έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα που λέγονται διόδια. Για την οικονομική ανάπτυξη που λέγαμε προηγουμένως, έχουμε ένα τεράστιο θέμα με τα διόδια. Εκεί και ο Δήμαρχος όμως έχει κάνει αγώνα. Πλασματικό αγώνα. Δεν πλασματικό, βρέθηκε και κρατούμενος ο άνθρωπος. Μαζί ήμασταν, δυστυχώς δεν μας ακολούθησε περαιτέρω. Δυστυχώς στα σκαλοπάτια της Ευελπίδων ευχαρίστησε όλα τα κόμματα και τη συγκυβέρνηση. Δυστυχώς το έκανε για προεκλογικούς λόγους. Ο υποφαινόμενος είναι ανάντια στα διόδια με δυναμικές κινητοποιήσεις από το 2008.
Από το 2008 που υπογράφηκε η σύμβαση. Αν θέλουμε να κάνουμε πραγματικό αγώνα κατά των διοδίων, πρέπει να έχουμε συνέπεια σε αυτόν. Όχι μόνο Τι για σκοπεύετε να κάνετε πέρα από αυτές τις κινητοποιήσεις, υπάρχει άλλο δρόμο? Υπάρχει μια πολύ εύκολη λύση, επιχειρηματική λύση. Τα διόδια δίδονται σαν μια επιχείρηση. Στους δημότες δεν μπορεί να διεκδικήσει η Δημοτική Αρχή την ελεύθερη? Η επιχείρηση που λέγεται Εθνική Οδός πουλήθηκε, δωρήθηκε σε ιδιώτες. Εμείς τι προτείνουμε? Προτείνουμε εδώ και τώρα, εφόσον έχουμε τους πελάτες που είναι οι δημότες και οι επιχειρήσεις, να φτιάξουμε έναν παράπλευρο σωστό δρόμο, παρόμοιο της Μεσογείων, ο οποίος θα αποκαστηλώσει την Εθνική Οδό. Εδώ και τώρα λοιπόν να δείξουμε τη δύναμή μας. Να δείξουμε τη δύναμή μας, φτιάχνοντας ένα παράπλευρο, μια δίπλα επιχείρηση με τους πελάτες τους δικούς μας. Ειλικρινά, τα διόδια τότε και για τους υπόλοιπους Έλληνες και για την υπόλοιπη Αθήνα θα είναι γύρω στα 50 λεπτά. Θα το κάνουμε σαν έργο και θα το κάνουμε γιατί είμαστε δυναμικοί. Και το έχουμε τον κόσμο μαζί μας. Γίνεται αυτό, μπορεί να συμβεί? Φυσικά και γίνεται. Θα δώσουμε εμπορικές χρήσεις στα παράπλευρα οικόπεδα. Το κόστος του δρόμου είναι ελάχιστο μπροστά στο κέρδος. Όλη η εμπορική κίνηση και τα δημοτικά τέλη θα έρθουν στις επιχειρήσεις μας. Θα αναπτυχθούν θέσεις εργασίας, θα αναπτυχθεί η κίνηση, θα κυκλοφορεί κόσμος. Και από εκεί που είμαστε περιθωριοποιημένοι. Υπάρχει οδικό δίκτυο παραπλεύρου? Υπάρχει θανατηφόρο οδικό δίκτυο, είναι για ηθαγενείς, είναι για ανθρώπους που σκοτώνονται στο παράπλευρο οδικό δίκτυο. Λυπάμαι που το λέω, αλλά ζω με συνδημότες μου, οι οποίοι είναι μελοθάνατοι αύριο μεθαύριο στο παράπλευρο οδικό δίκτυο. Για μας τα διόδια είναι πρωτεύον ζήτημα στην περιοχή μας. Θα το κερδίσουμε το στίγμα και το κερδίσουμε δυναμικά. Μάλιστα, μην το λέτε αυτό και συνεχώς περνάω. Υπάρχει το θέμα όμως αδειοδότησης. Δεν υπάρχει θέμα αδειοδότησης, είναι οι παράπλευροι δρόμοι ανήκουν, μπορούμε να τους διαπλατείνουμε, είναι εύκολη η διαπλάτηνσή τους, το μήκος τους, η οδοποιία είναι εύκολη, δεν υπάρχουν κτίρια που να μας εμποδίζουν, είναι πανεύκολο να το κάνουμε, έτσι και το αποφασίσουμε. Είμαστε ο λαός του οροπού, είμαστε αυτοί που υποφέρουμε από αυτό. Να προχωρήσετε σε απαλωτριώσεις. Όχι, αυτό είναι το θέμα, θα πάει με αυταξία. Δηλαδή θα γίνει απολωτρίωση με αυταξία. Επιτρέψτε μου, επειδή είμαι πρόεδρος του συνεταιρισμού και έχω πολλές απολωτριώσεις διαχειριστεί, γίνεται με αυταξία με την αύξηση της αξίας των παραπλεύρων ιδιοκτησιών. Είναι πανεύκολο, αρκεί να το θέλουμε και να βγούμε απέναντι και να δώσουμε τη λύση εμείς. Ξαναλέω, είμαστε εμείς που καθορίζουμε τη λύση. Ριζοσπαστικές προτάσεις. Και το ίδιο μπορεί να επεκτείνει και ο Διόνυσος και η Κηφισιά και να δείξουμε ότι τελικά ο λαός μπορεί να τραβήξει πέρα από τις πολιτικές και από τις πολιτικές των πολιτικών.